Βουλευτικό ασυμβίβαστο. Τα ασυμβίβαστα ανακύπτουν μετά την εκλογή στο βουλευτικό αξίωμα. Είναι ιδιότητες ή έργα που δεν μπορούν να συντρέχουν με την βουλευτική ιδιότητα. Είναι αναγκαίο να αποτρέπεται η δυνατότητα αλλά και η δημιουργία εντύπωσης πως μπορεί να χρησιμοποιηθεί η βουλευτική ιδιότητα για εξυπηρέτηση ιδιωτικών συμφερόντων. Τα καθήκοντα του βουλευτή πρέπει να είναι ασυμβίβαστα με την άσκηση οποιοδήποτε επαγγέλματος. Η διακοπή επαγγέλματος αποτελεί την ελάχιστη μορφή θυσίας του πολιτικού έναντι του κοινωνικού συνόλου, μία όμως θυσία η οποία γίνεται συνειδητά με την ελεύθερη βούληση του πολιτικού. Ο πολιτικός πρέπει να επικεντρώνει όλη του την προσοχή στα κρίσιμα εθνικά ζητήματα. Απερίσπαστος από τις επαγγελματικές του αλλά και τις οφσοριακές του ενασχολήσεις, θα αφοσιώνεται ολοκληρωτικά στο έθνος μας. Ο κάθε πολιτικός συνειδητά επιλέγει να ασχοληθεί με τα κοινά, να θέσει υποψηφιότητα, να κριθεί από τους πολίτες, να εκλεγεί στο κοινοβούλιο, να ασκήσει το λειτουργήμα του νομοθετή. Πρέπει λοιπόν να είναι συνειδητή και η επιλογή του να αναστείλει την άσκηση του επαγγέλματός του για λόγους αρχής ως εγγύηση διαφάνειας κατά την άσκηση του λειτουργήματός του. Όταν ο κυρίαρχος λαός ψηφίζει έναν πολίτη και τον στέλνει στη Βουλή, αυτό το κάνει διότι στο πρόσωπό του βλέπει έναν άξιο, έναν ικανό, έναν έντιμο, έναν ευφυή πολιτικό, έναν πολιτικό ηγέτη και όχι έναν επιτυχημένο επιχειρηματία. Η εντολή του κυρίαρχου ελληνικού λαού είναι μία και απαραβίαστη. Η πλήρη και αποκλειστική αφοσίωση του αντιπροσώπου του στο έθνος μας.